Γεια σας, είμαι ο Μανώλης και σε αυτό το βίντεο μετά από πώς φτιάχνουν τα δημητριακά, πώς φτιάχνουν το τέλειο παγωτό, τώρα θα σας δείξω κάτι επίκαιρο, πώς βάζουμε αντιλιακό. Πρώτον, δεν βάζουμε αντιλιακό γατάκια, βάζουμε νερό. Θα σας το δείξω. Παίρνουμε το νερό, ρίχνουμε πάνω, ρίχνουμε το χεράκι μας, μετά αλυφόμαστε. Αλύφουμε όλο το σώμα μας και μετά πάμε στην παραλία. Πάμε στην παραλία, καθόμαστε 5 ώρες στον ήλιο εκεί πέρα και μετά κοκκινίζουμε. Και την επόμενη μέρα μας ακουμπάει ένας φίλος μας στο χέρι και το κατεβάζουμε και στο Παναγίες και Καντήλια. Είμαι ο Μανώλης και αυτό ήταν... Λάθος το λέω, συγγνώμη. Είμαι ο Μανώλης και σήμερα σας έδειξα πώς βάζουμε ηλιακό. Γεια σας!